Οι εκλογές θα γίνουν το 2023 και η Νέα Δημοκρατία θα τις κερδίσει, δήλωσε από το Ηράκλειο ο Πρωθυπουργός, ο οποίος έστειλε μηνύματα ενότητας και αισιοδοξίας. Θα αλλάξουμε την Ελλάδα για το καλύτερο. Και αυτό είναι το μήνυμα που θα δώσω σήμερα από την Κρήτη το προσυνέδριο σε ολόκληρη την Ελλάδα. Πάμε μπροστά! Πάμε μαζί. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης αναφέρθηκε στις παρεμβάσεις κυβέρνησης απέναντι στην ακρίβεια, στέλνοντας το μήνυμα μηδενικής ανοχής στην εσχροκέρδεια, ενώ δεσμεύτηκε ότι θα υπάρξει εθνικό σχέδιο στήριξης για τις τιμές ενέργειας. Θα δείξουμε μηδενική ανοχή σε όποιον επιχειρήσει να εκμεταλλευτεί αυτήν την κρίση για να εσχροκερδίσει. Ξέρω, το γνωρίζω, ότι το βάρος από τις αυξήσεις στις τιμές της ηλεκτρικής ενέργειας είναι για πολλούς δυσβάστακτο. Γι' αυτό και δεσμεύομαι ότι αν δεν υπάρξει τελικά μία ευρωπαϊκή λύση, η χώρα μας θα εκπονήσει μόνη της ένα πρόσθετο και μεγαλύτερο σχέδιο στήριξης για τις τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος. Έκτακτο επίδομα ακρίβειας 200 ευρώ θα λάβουν τη Μεγάλη Τετάρτη ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού προκειμένου να κάνουν καλύτερο Πάσχα, όπως δήλωσε ο Πρωθυπουργός, ο οποίος έκανε ιδιαίτερη αναφορά στο πρόγραμμα νέων αγροτών αλλά και στις νέες θέσεις εργασίας που ανοίγονται για τους άνεργους. Το νησί θα έχει τη μερίδα του Λέοντος στο πρόγραμμα των νέων αγροτών ύψους 67 εκατομμυρίων ευρώ. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης εξαπέλυσε επίθεση προς το ΣΥΡΙΖΑ, λέγοντας ότι μοιράζει ακάλυπτες επιταγές και ότι αναζητεί το δικό του τεχνητό φιλί της ζωής στη δημαγωγία. Ότι μοιράζει ξανά ακάλυπτες επιταγές και σε μια ίστατη προσπάθεια αναζητά το δικό του κομματικό φιλί της ζωής στην τεχνητή αναπνοή της δημαγωγίας. Είναι πολύ βολικό, ξέρετε, να σπέρνεις πλαστές προσδοκίες σε ένα έδαφος που έχει σκάψει πριν η εύκολη διαμαρτυρία. Αλλά ό,τι φυτρώσει εκεί θα δηλητηριάσει για χρόνια όλη την παραγωγή και το ίδιο το χωράφι. Για τον πόλεμο στην Ουκρανία, ο Κυριάκος Μητσοτάκης τόνισε ότι η θέση της κυβέρνησης είναι με την πλευρά του αμυνόμενου και της ειρήνης. Ένα ζήτημα στο οποίο δεν χωρούν ούτε ίσες αποστάσεις, ούτε αμήχανα, ναι, μεν, αλλά. Είμαστε με την πλευρά του αμυνόμενου και της ειρήνης, είμαστε με την Ουκρανία, γιατί αγαπάμε την πατρίδα μας και ξέρουμε να αμυνόμαστε για αυτήν. Και ναι, είμαστε με τη Δύση, ακριβώς γιατί είμαστε μέρος της και είμαστε μέρος του πολιτισμού της. Ενώ στο ερώτημα, τι θα έπρεπε να κάνει η Ελλάδα, απάντησε με τα λόγια του Ελευθέριου Βενιζέλου. Όταν ο Γερμανός πρέσβης το 1915 του ζήτησε από την Ελλάδα να υπαναχωρήσει από την τότε συμμαχία μας με τη Σερβία. Να σας θυμίσω τι απάντησε ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Το έθνος μου είναι πολύ μικρό για να διαπράξει μια τόσο μεγάλη ατιμία.